Λευκή σημαία. Ο κόσμος που ονειρευόμουν και του έστρωνα το δρόμο με ιδανικά δεν ήρθε ακόμα. Δεν ονειρευόμουν έναν κόσμο όπου οι άνθρωποι βαδίζουν σκυφτοί, δεόμενοι σε ναούς της απληστίας, βυθισμένοι σε καναπέδες αδιαφορίας, τυφλοί στα υπέροχα σούρουπα και τα ελπιδοφόρα χαράματα. Δεν ονειρευόμουν αιματοχυσίες, πολέμους, βιασμούς, κουρελιασμένες αξιοπρέπειες, πολυτραυματισμένη φύση και αέρα, κύματα προσφύγων πεινασμένων, ορδές κατατρεγμένων, διψασμένων, οπαδούς και ηγετήσκους πιόνια. Αλλά ως πείσμον θα επιμένω, μιας και κανένας δεν μπορεί να κλέψει οράματα, όνειρα και ελπίδες. Με τη λευκή σημαία μου να ανεμίζει στους ουρανούς και στους αιώνες. Κι έτσι, πού ξέρεις, ο κόσμος που ονειρευόμουν ίσως να έρθει. Κράτα το χέρι μου και θα ανεβούμε.